Έλα. Να ζήσεις μανούλα και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με σπραμάλια. Μπράβο! Και με τα φουντούκια τα καραμελωμένα, Έλα, ξανά, έλα. Εσύ και το Χρήστος, Έλα. Όχι, ξανά, σβήστα, μην το λες πάλι. Πολλά μεγάλη να γίνει. Χρήστο, έλα. Σβήσα, ρε. Να τις καυτές. Μπράβο, Χρήστος. Τράβηξε με λίγο βίντεο εμένα. Ναταλία. Εσύ δεν ήσουν εκεί με τη γυναίκα σου και τα παιδιά σου, θα τράβαγα εγώ. Πού δεν ξέρω. Τράβηξε με λίγο βίντεο. Τράβηξε με λίγο. Πάρε το κινητό. Πάρε το κινητό. Πιάστε με το άλλο το χέρι. Εμένα, εδώ. Πάλι. Έλα, τελευταία φορά. Με δείχνει εμένα η οθόνη. Γύρισε το Ναταλία. Κοίτα κάτω έτσι. Πιάστε από εδώ. Με δείχνει. Όχι πάλι, φτάνει τώρα. Τώρα θα φάμε και Εδώ.